Καλημέρα. Το πρωί μας έλεγε ο σχολικός μας ψυχολόγος, ο ψυχολόγος μας, ότι ρε παιδί μου γερνάμε. Εντάξει, για άλλους λόγους, αλλά μπορεί να βοηθήσει η διατροφή έτσι ώστε να μην γεράσουμε τόσο γρήγορα. Ναι, σίγουρα παίζει ρόλο, Κατερίνα. Σήμερα θα μιλήσουμε λίγο για την αντιγύρανση κατά βάση το δέρμα. Είναι το μεγαλύτερο όργανο στο σώμα μας, το οποίο επηρεάζεται και μας επηρεάζει, αν θέλεις, ψυχολογικά, διότι φαίνεται. Βέβαια. Οπότε, ναι, υπάρχουν τροφές οι οποίες πολεμούν αυτό που λέμε εμείς τις ελεύθερες ρίζες και το οξυδωτικό στρες που μεταβάλλεται αναλόγως των παραγόντων από τους οποίους βάλετε. Ναι. Δηλαδή, είτε είναι η ηλιακή ακτινοβολία, είτε είναι το στρες, η αϊπνία, η κακή διατροφή. Όλα αυτά προκαλούν ή προωθούν το γύρας, το να γεράσουμε και το δέρμα μας. Ναι. Οπότε, ναι, υπάρχουν τροφές οι οποίες φαίνονται να έχουν αντιοξυδωτικές ιδιότητες. Έχουμε φέρει κιόλας μαζί μας, εδώ είναι οι παραγόντες που είχα πει. Ναι. Η ηλιακή ακτινοβολία δυστυχώς στην Κύπρο είναι μεγάλος παράγοντας. Απλώς είναι στενάχωρο να βλέπουμε έναν κόσμο ακόμα να είναι κάτω από τον ήλιο για αυτόν το χρώμα. Ναι, γιατί άλλο βιταμίνη D που πρέπει να λαμβάνεις τέλος πάντων από τον ήλιο, και άλλο να κάνεις ηλιοθεραπεία και να ψήνεσαι όπως στα σουβλάκια. Στις επικίνδυνες ώρες. Οπότε, ναι. Η πρώτη που συζητάμε, η επόμενη κάρτα, θα δούμε είναι πολύ σημαντική η πρωτεΐνη μας. Πάρα πολύ σημαντικό σε κάθε γεύμα να υπάρχει καλή πρωτεΐνη κάτω από αυτό το θέμα, γιατί είναι υπεύθυνη για το να αναπλάθετε τα κύτταρα μας, η ανάπλαση των κυττάρων. Αυτό το έχω, παιδιά, όλη την κάρτα την παχιά έχω. Ψάρια, Κατερίνα, σου το μα δεν τρώω ψάρι, είμαι αλλεργική. Τρώω όλα τα επόμενα όμως. Το κρέας όμως είναι πολύ καλό και για το σίδηρο. Τα αυγά έχουν βιοτίνη που είναι πάρα πολύ σημαντικά για την υγεία του δέρματος και μπορούμε να τα φάμε με διάφορους τρόπους. Και θα συζητήσω λίγο για το πρόβιο γιαούρτι, το οποίο είναι λίγο παραμελημένο. Αν θέλεις να το συζητήσουμε και άλλη φορά. Το πρόβιο γιαούρτι μας προσφέρει, ειδικά αυτό που από πάνω η πέτσα, έχει προβιωτικά. Είναι πάρα πολύ σημαντικά για την υγεία του εντέρου. Έναν υγιές έντερο προωθεί έναν καλό δέρμα. Δεν έχουμε δυσκολιότητα, δεν έχουμε άλλες εντερικές παθήσεις. Θα δείτε άτομα που έχουν και υποφέρουμε από αυτές τις παθήσεις, έχουν θέματα ακμής. Οπότε ξεκινάμε από την υγεία του εντέρου μας. Μάλιστα. Άρα πρέπει να φας πρόβιο γιαούρτι. Είναι λίγο ξινό, αλλά όταν το μάθουμε είναι πολύ πιο υγιεινό. Πάμε παρακάτω, τα φρούτα και τα λαχανικά. Εδώ θα επιλέξω ακτινίδια και μούρα, τα οποία είναι πάρα πολύ ψηλά σε βιταμίνη C. Τα αγοράζω, εντάξει. Δεν είναι τα πορτοκάλια που είναι και τα εσπεριδοειδή που είναι πολύ ψηλότερα. Έχουμε φρούτα που είναι πολύ πιο ψηλά σε αντιοξυδωτικές και βιταμίνη C. Το ακτινίδιο είναι πιο πολύ, από το ναι. Οπότε και τα βρίσκουμε ολόχρονα. Ναι, σωστό. Το σπανάχι μπορούμε να είναι και στις σαλάτες μας και στα σμούδις μας τώρα το αγαπάμε. Έχει ψηλή περιεκτικότητα σε φιλικό οξύ, το οποίο αναπλάθει τον DNA μας. Άρα δεν το επιλέγουν τυχαία αυτοί που προσέχουν υπερβολικά κιόλας, αν θέλει, στο σώμα τους. Έχει πάρα πολύ καλές ιδιότητες και κατά της αντιγύρανσης. Η γλυκοπατάτα που μπορεί να συνοδέψει και τα καρότα, και θα ήταν ωραίο να τη χρησιμοποιούμε τα καρότα καλύτερα ομά, βέβαια. Αλλά έχω β-καροτένη, η οποία παράγει και τη βιταμίνη Α, που είναι η βιταμίνη της ομορφιάς, της ανάπλασης, πάρα πολύ ψηλή περιεκτικότητα. Άρα πάλι ωραίο συνοδευτικό για την πρωτεΐνη μας ή ακόμα και σαν σνακ τα καρότα. Ναι, βεβαίως, σαν ενδιάμεσο. Πολλές φορές θα δεις ανθρώπους να το προτιμούν. Ή και σαν τύπ με πρόβιο γιαούρτι. Ωραία. Ναι, δεν σε έπεισα. Στο καρότον έμεινα πάντως. Το αβοκάτο έχει μονοακορέστα λίπη, όπως είναι τα ω3, όπως βρίσκουμε και στα θαλασσίνα. Υπάρχουν και άλλες πηγές. Το αβοκάτο είναι λιπαρό. Πολλοί θέλουν να αποφεύγονται, αλλά χρειάζονται τα λιπαρά μας για να απορροφούνται και κάποιες βιταμίνες. Αν θα βάλω αβοκάτο, δεν θα βάλω εγώ ελαιόλαδο, για παράδειγμα. Μπορείς. Αν είσαι σε προσοχή, ναι. Ναι, αλλά δεν χρειάζεται, γιατί είναι αρκετά λιπαρό έτσι κι αλλιώς το. Τι έγινε, ρε παιδιά? Θα μπορούσες να βάλεις μικρότερη ποσότητα. Μάλιστα. Λοιπόν, η ξηρή καρπή και τα σπόρια επίσης είναι πηγές ω3. Γιατί τα θέλουμε? Έχουν αντιφλεγμονώδη δράση. Δηλαδή, εκεί που βλέπουμε ότι δημιουργούνται φλεγμονές και στο σώμα μας, αλλά και εξωτερικά στο δέρμα, εάν αυξήσουμε την πρόσληψη αυτών των τροφών, βλέπουμε ότι αρχίζει το δέρμα μας να είναι πιο
πιο υγιές, πιο λαμπερό. Ποιον ξηρό καρπό να επιλέξω Μπορούμε να πρώτη βάλουμε... επιλογή, εκτός από τα αμύγδαλα? Θα έλεγα σε σπόρους στον ηλιόσπορο. Είναι νούμερο 1 σε πάρα πολύ καλή δράση και στο πεπτικό μας σύστημα, αλλά και σε αντιφλεγμονώδη δράση. Μπορεί να μπει στη βρώμη μας το πρωί, μπορεί να μπει σε σαλάτες. Ναι, υπάρχουν πολλές επιλογές. Θέλει πάρα πολλά μήνυματα ο κόσμος. Λοιπόν, πάμε, προχωράμε. Τέλος, θα κλείσω με το πράσινο τσάι, το οποίο έχει πολύ συζητηθεί. Είναι πλούσιο σε πολυφενόλες και κατεχίνες, οι οποίες έχουν δηλαδή θέλουμε αυτήν την αντιοξυδωτική δράση για να πολεμήσουμε αυτές τις ελεύθερες ρίζες που μας γερνούν, για να το πω πιο απλά. Ναι. Και το κακάο. Το κακάο μαύρη σοκολάτα, εγώ διαβάζω, αυτό θα αγοράσω. Η μαύρη σοκολάτα έχει ψηλόν κακάο. Ωραία, δηλαδή 85%. Πάνω από 70 θα έλεγα εγώ. Πάνω από 70. Ναι, γιατί να μην είναι πικρή. Είναι πικρή, αλλά μπορούμε να το πιούμε κατερνά και σαν ρόφημα. Είναι πάρα πολύ υγιεινό και σαν σνακ το ζεστό κακάο. Και... Άρα θα μπορούσα εγώ να φάω μία μαύρη σοκολάτα με ξηρούς καρπούς. Δεν θα φάεις μία ολόκληρη. Θα τη φας σε κομματάκια. Μπράβο, Θοδωρή. Είδες το Θοδωρή. Ωραία. Μπορεί όμως να την εντάξεις καθημερινά. Δηλαδή ένα μικρό κομματάκι. Όχι. Προτιμώ να μείνω τέλος της εβδομάδας να τη φάω μια σοκολάτα ολόκληρη. Έτσι κι αλλιώς όταν είναι... το κομματάκι. Έτσι κι αλλιώς όταν είναι τόσο ψηλή σε περιεκτικότητα κακάο, μπορεί να φας πάρα πολύ. Εσείς δεν μπορείτε, κυρία Χωνίνα. Εγώ μπορώ. Θα μιλούμε νομίζω όλοι μας μπορούμε. Είναι μέσα στα πλαίσια τα δικά μας. Εγώ την αγαπώ πάρα πολύ. Πάρα πολύ ωραία. Οπότε... Λοιπόν, ακούστε, φίλοι τηλεθεατές, έχουμε εντροφές με αντιγυραντικές ιδιότητες. Άρα, Χριστίνα, μου σε ευχαριστώ. Αν μπορώ να πω έναν τελευταίο, ό,τι θέλεις, ναι, είναι η ζάχαρη. Η ζάχαρη όχι στη ζάχαρη. Είναι ο εχθρός μας. Για πολλά κεφάλαια, αλλά σήμερα συζητάμε έναν αντιγύρανση. Η ζάχαρη δεν έχει καθόλου, δεν προσφέρει τίποτα θετικό όσον αφορά αυτό το θέμα. Αντίθετα, προωθεί τις φλεγμονές και το γύρας. Ναι. Οπότε ή θα είμαστε πολύ πολύ προσεκτικοί στην ποσότητα ή σχεδόν απόλυτοι στο να την κόψουμε. Ναι, είναι πολύ δύσκολο να την κόψεις γιατί υπάρχει σχεδόν παντού. Αλλά η έξτρα αυτή που προσθέτουμε και στη διατροφή μας είναι ενάντια σε αυτό που προσπαθούμε να μην γεράσουμε. Δεν χρειαζόμαστε πλέον τη ζάχαρη, την έξτρα, την επεξεργασμένη που υπάρχει κτλ. Υπάρχει φυσική ζάχαρη. Ακριβώς. Στα προϊόντα. Έτσι κι αλλιώς. Και στο φρούτο σου υπάρχει ζάχαρη, αλλά δεν είναι αυτή η ζάχαρη. Ευχαριστώ, Χριστίνα μου, να είσαι καλά. Καλή συνέχεια.